Είμαι ένα σκατάκι ή μικρό σκατάκι με ένα τόξο, μια πάπια που χορεύει. Είμαι ένα μικρό σκατάκι, είμαι ένα μικρό σκατάκι που κλάνει και πηγαίνει. Και πηγαίνει στο χώρο και του κόβουν την ουρά και χορεύει και τσιφτέντελοι. Και δεν μπορούν άλλο να το κάνουν γιατί πάθανε κρίση πανικού. Τώρα τρώω τα πάντα. Τι πες? Τώρα θα τραγουδήσω άλλο τραγούδι. Ακούστε με. Λίγο είναι το σπίτι, είναι Άγιο και πνευματινό. Στη γη να περπατήσει και να μας κλάσει. Αρχή που βγήκε το κοκόρι, είναι Άγιο και πνευματινό. Το ρεγκοΐν είναι του σπίτσιου, γιατί άμα δεν είναι, γιατί πρέπει να είναι, αλλιώς θα πεθάνουμε όλοι από κορονοϊό. Γιατί? Όχι. Τελειώσε. Όχι. Με δέρνει το ρεκοΐνι. Τώρα θα πω άλλο τραγούδι. Τα παπάκια στη σειρά που χορεύουνε τρελά και μας κλαίνουν κουα. Τα κουάκια κάνουν κουάκ. Μας συλλήνουν στο νερό που είναι χυζό νερό και κλάνει. Και κλάνει πολύ και δεν μπορεί να κάνει άλλο γιατί